Hey guys, Μάνος εδώ. Η αλήθεια είναι ότι αυτή την εβδομάδα δεν είχα έμπνευση να κάνω κάτι διαφορετικό, ρε παιδί μου. Οπότε για να μην σας αφήσω και έτσι, σκέφτηκα να κάνω ένα πολύ απλό βίντεο και challenge φυσικά, που λέγεται, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, προσπάθησε να μην γελάσεις, try not to laugh challenge. Θα βάλω να βλέπω ένα βίντεο, το οποίο μέσα θα έχει άλλα βίντεο, όλα μαζί ρε παιδί μου ενωμένα, τα οποία είναι αστεία και μικρά συνήθως. Και πρέπει να μην γελάσω. Σίγουρα έχετε δει πολλούς YouTuber να κάνουν αυτό το βίντεο, συνήθως με φίλους τους ή με άλλους YouTuber, και να έχουν για παράδειγμα νερό στο στόμα τους, αλλά εγώ δεν έχω φίλους. Να μην τους έτρωγες, χοντρέ. Οπότε δεν θα το κάνω μόνος μου για να κάνω και κάτι γρήγορο και ένα βίντεο για εσάς. Οπότε συγγνώμη για αυτή τη βδομάδα. Και αν έχετε ιδέες μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια, τα διαβάζω τα σχόλιά σας. Αν έχετε κάποια ιδέα ρε παιδί μου, μη μου πείτε να κάνω κάτι που έχω κάνει ήδη. Αν έχετε όμως κάποια πραγματικά ιδέα που πιστεύετε ότι αν το κάνω εγώ θα είναι ωραίο, πείτε μου στα comments κάτω. Πάμε. Λοιπόν, ας βάλουμε λίγο νεράκι στο στόμα μου. Πρέπει να το ψιλογεμίσω ρε παιδί μου, ώστε αν γελάσω να φύγει κατευθείαν. Αυτό είναι το point του challenge αυτού. Όχι ρε μαλάκα, τι έκανα? Όχι ρε μαλάκα. Μαλάκα, τα γάμισα τη μάνα. Πραγματικά γέμισα όλη την οθόνη με νερό, μέχρι και η κάμερα όπως είδατε. Και πάνω ο Χριστός και η Παναγία. Αλλά πάμε να συνεχίσουμε. Όχι ρε μαλάκα. Έκανα μαλακία που γέλασα. Δεν έπρεπε να γελάσω με αυτό, αλήθεια σας λέω. Υποτίθεται δεν πρέπει να γελάσει εδώ, εγώ μόνο γελάω όμως, δεν βλέπω να κάνω κάτι άλλο. I do parkour. What do you do? I do parkour. You do? I do parkour. Get it! Remy, come. Remy, sit. Speak. Fuck! Κάθε φορά με αυτό το συγκεκριμένο βίντεο ρε. Λοιπόν ναι, επειδή έχει περάσει 1,5 λεπτό από το βίντεο, όλο το βίντεο αυτό που βλέπουμε τόση ώρα, και έχω γελάσει 5 φορές, δεν γίνεται αυτό. Δεν πρέπει να γελάσω, είναι το challenge. Λοιπόν, νομίζει αυτός εδώ πέρα που το έφτιαξε ότι με έχει? Νομίζεις, Φράγξιους, Εξελέης, ότι με έχεις? Πάμε ρε μαλάκα. Πάμε ρε μαλάκα. Τώρα ρε μαλάκα θα σου πω εγώ. Θα βάλω περισσότερο νερό στο στόμα μου ρε μαλάκα, καθώς το βλέπω. And what's your act? I will demonstrate for you my abilities in the art of self-levitation. Τι σκατά! Τι σκατά ρε πούστη! Τι σκατά ρε μαλάκες, το βλέπετε! Τι σκατά ρε μαλάκες! Όχι ρε φίλε! Γαμώ το στανιό μου!